Είναι handcrafted, έχει το luxurious appearance με το brass, έχει σχεδιαστεί και έχει σαν βάση την ελληνική κουλτούρα, την ελληνική ιστορία. Το συγκεκριμένο προϊόν έχει σαν dedication και σαν όνομα στην αγορά Macedonian Collection. Πόσο το πουλάτε αυτό? Αυτό έχει 5 εκατοστάρικα. Το μικρό που βλέπετε εδώ έχει 150, το μεσαίο έχει 175 και το μεγάλο έχει 190. Και τι σας κάνει να πιστεύετε ότι μπορεί να βγάλετε πολλά εκατομμύρια? Γιατί για να το αξιολογείτε 5 εκατομμύρια σημαίνει ότι πιστεύετε τον πρώτο χρόνο θα βγάλει 1 εκατομμύριο. Θα βγάλει μισό κέρδος. Εγώ παρήγγειλα ένα μπρίκι από το Amazon την προηγούμενη εβδομάδα και πλήρωσα 6 λίρες, 6 ευρώ. Μπράβο. Γιατί να πληρώσω 190 ευρώ για ένα μπρίκι? Υπάρχει μια πατέντα στο μπρίκι. Αυτή η πατέντα δίνει τη δυνατότητα να μπορεί να το αποασφαλίσεις. Αν θες, Ιωάννα, μπορείς να το αποασφαλίσεις